Αβέβαιο εργασιακό μέλλον αντικρίζουν χιλιάδες εκπαιδευτικοί σε όλη τη χώρα που καταγγέλουν τον άδικο αποκλεισμό τους από τους πίνακες διοριστέντων λόγω μη καταβολής παραβόλου μόλις 3 ευρώ χωρίς δική τους υπαιτιότητα, την ώρα που οι προσλήψεις εν μέσω πανδημίας δεν επαρκούν για να καλυφθούν όλα τα κενά στα σχολεία. Στο Ηράκλειο, οι εκπαιδευτικοί προχώρησαν σε μια ακόμα διαμαρτυρία έξω από τα γραφεία της Περιφερειακής Εκπαίδευσης Κρήτης. Η κυβέρνηση, η οποία διατρανώνει σε όλους τους τόνους την κανονικότητα, απορρίπτει ακόμα και το αίτημα των αναπληρωτών για διορισμό με αφορμή τη μη καταβολή δήθεν ενός παράβολου. Άμεση εκδίκαση των προσλήψεων και να ενταχθούν στους πίνακες όλοι οι συνάδελφοι οι οποίοι έχουν αποκλειστεί λόγω παραβόλου ή άλλων λαθών της διοίκησης ή και του ίδιου του ΑΣΕΠ, τους οποίους πετάει απ' έξω. Είμαι μία από τους 10.000 απορριφθέντες λόγω παραβόλου. Θα ήθελα, αυτό που ζητάμε είναι να επανεξεταστεί η περίπτωσή μας, η οποία οφείλεται σε λάθος της εφαρμογής του ΑΣΕΠ, διότι εμείς κάναμε κάθε δυνατή ενέργεια να πληρώσουμε το παράβολο. Βρισκόμαστε εν αναμονή των αποφάσεων του Υπουργείου, απάντησε ο κύριος Καρτζονάκης. Το Υπουργείο είναι ενήμερο, το ξέρει και από τις άλλες διευθύνσεις. Είναι ένα ανοιχτό θέμα και αναμένουμε να βρεθεί η καλύτερη λύση το συντομότερο δυνατό για αυτό το πρόβλημα για τους συναδέλφους. Σχετικά με το θέμα του ανοίγματος των σχολείων, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια δυναμική διαδικασία. Αυτό διαφάνηκε χθες και από τη συνέντευξη της Υπουργού. Έχει γίνει η πρώτη συζήτηση και αυτά που ανακοινώθηκαν χθες, πάντα με την προϋπόθεση το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, το τι θα πει η Επιτροπή των Λοιμοξιολόγων και πώς θα πάνε και τα κρούσματα προφανώς, για να δούμε αν χρειάζεται μια επικαιροποίηση. Οι υγειονομικές συνθήκες κάτω από τις οποίες θα ανοίξουν τα σχολεία θέτουν σε κίνδυνο τους μαθητές, προειδοποίησαν οι εκπαιδευτικοί που ζητούν μείωση του αριθμού των παιδιών στις τάξεις και προσλήψεις που θα καλύψουν τις αυξημένες ανάγκες της φετινής χρονιάς. Οι χθεσινές εξαγγελίες του Υπουργείου Παιδείας επιβεβαιώνουν ότι δεν υπήρχε κανένα σχεδιασμός για τον ασφαλή τρόπο ανοίγματος των σχολικών μονάδων. Όλο το προηγούμενο διάστημα η εκπαιδευτική κοινότητα είχε επισημάνει ότι θα πρέπει να πάμε σε αραίωση των τμήματων και προσλήψεις έκτακτου εκπαιδευτικού προσωπικού για να λειτουργήσουν τα σχολεία υπό συνθήκες κορονοϊού. Δυστυχώς επιλέχθηκε η λύση καμίας έκτακτης χρηματοδότησης της δημόσιας εκπαίδευσης. Θεωρούμε ότι αποτελεί όχι μόνο εμπαιγμό για την εκπαιδευτική κοινότητα, τους γονείς και τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς προφανώς, αλλά μια πολύ επικίνδυνη μεθόδευση για την υγεία όλων το επόμενο διάστημα. Το προσωπικό καθαριότητας όχι μόνο δεν είναι μόνιμο, αλλά μειωμένου ωραρίου, που σημαίνει ότι δεν θα πληρούνται οι συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας. Ο θεσμός των αντισηπτικών, της δωρεάν μάσκας, της ενίσχυσης πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και της διασύνδεσής τους με τις σχολικές μονάδες αγνοήθηκε και παραγωνίστηκε εχεμένα. Μπορούμε και τώρα να βρεθούν χώροι ώστε να μπορούν τα παιδιά να πηγαίνουν στο σχολείο με τις αποστάσεις, γιατί μόνο η μάσκα, όπως καταλαβαίνετε, δεν φτάνει. Να βρεθούν οι αίθουσες, να διασφαλιστούν τα μέσα, να γίνουν τα διαγνωστικά τεστ, γιατί διαφορετικά εκθέτουν τη δημόσια υγεία, την υγεία των παιδιών, των εκπαιδευτικών και όλης της οικογένειας και της κοινωνίας σε μεγάλο κίνδυνο.